Θυμώνει τότε η Δήμητρα. Ακουμπάει το παιδί απαλά κάτω στο πάτωμα και λέει στη Βασίλισσα: «Ανόητη, τα χάλασες όλα με τη δυσπιστία σου. Το παιδί σου εγώ σιγά σιγά θα το έκαμνα αθάνατο, θα το έκαμνα Θεό. Γι' αυτό το κράτησα έτσι στην αγκαλιά μου. Γι' αυτό του έμαθα να τρώει νέκταρ και αμβροσία. Γι' αυτό το κρατάω πάνω από τη φωτιά. Και τώρα εσύ τα χάλασες και το παιδί θα γίνει σαν όλα τα παιδιά. Είμαι θεά εγώ. Είμαι η θεά Δήμητρα, η πιο ωφέλιμη από όλους τους θεούς. Χωρίς εμένα οι άνθρωποι δεν θα είχατε να φάτε, δεν θα είχατε να πιείτε. Σύρτε τώρα και φτιάξτε μου μια εκκλησία εκεί κοντά στο πηγάδι και εγώ θα σας μάθω καινούριους τρόπους λατρείας. Να προσεύχεστε σε μένα να παρηγορηθεί η ψυχή μου που έχω χάσει το κορίτσι μου κι ούτε οι θεοί μου έδωσαν σημασία, ούτε οι άνθρωποι κατάλαβαν την καλοσύνη μου». Και σηκώθηκε και βγήκε από το δωμάτιο η θέα. Η Βασίλισσα λιγοθύμησε. Το παιδί έβαλε τα κλάματα. Έτρεξαν οι αδερφές του και το πήραν στην αγκαλιά τους, αλλά αυτό δεν παρηγοριόταν γιατί είχε χάσει την παραμάνα του, τη θεά Δήμητρα. Μες στο κλάμα ήτανε. Πήγαν όλοι και παρακαλούσαν τη θεά να τους συγχωρέσει. Αυτή δεν μιλούσε. Το πρωί πήγαν στο βασιλιά, του είπαν τα καθέκαστα και ο βασιλιάς μάζεψε το λαό και είπε: «Πρέπει να φτιάξουμε έναν ναό μεγάλο για τη λατρεία της θεάς Δήμητρας». Έτσι και έγινε. Ο ναός φτιάχτηκε δίπλα στο πηγάδι και υψώθηκε γοργά, θαυματουργά, αφού ήταν θεϊκό το θέλημα να γίνει. Μόλις τελειώσανε το ναό, γυρίσανε οι άνθρωποι στα σπίτια τους και η Δήμητρα εγκαταστάθηκε πια στο ναό της, μακριά από το δικό της σπίτι, τον Όλυμπο, μακριά και από τους ανθρώπους που δεν δέχθηκαν την καλοσύνη της. Και νύχτα μέρα θρηνούσε εκεί μέσα η Δήμητρα και έστειλε μια φοβερή χρονιά σε όλη τη γη, μια χρονιά ατέλειωτης δυστυχίας, να μην φυτρώσει τίποτα στη γη, να μην καρποφορήσουνε τα δέντρα, να μην ψηλώσουνε τα στάχια τα χρυσά, να καταστραφεί η ανθρωπότητα από την πείνα, να ρημάξει. Όταν το είδαν αυτό στον Όλυμπο οι θεοί, συνεδρίασαν με τον Δία και στείλανε αμέσως την Ήριδα με τα χρωματιστά φτερά να πάει να καλοπιάσει τη Δήμητρα. Γιατί αν καταστρεφόταν η ανθρωπότητα, ποιος θα έκαμνε δώρα και θυσίες στους θεούς? Ολομόναχοι θα έμεναν οι θεοί μες στο ερημικό τους φως, χωρίς ανθρώπινο βλέμμα, χωρίς νέκταρ, χωρίς αμβροσία. Πήγε η μικρή Ήριδα με τα χρωματιστά φτερά να καλοπιάσει τη Δήμητρα. Η Δήμητρα ήταν ανένδοτη. Τότε ο Δίας έστειλε όλους τους θεούς, τον έναν κατόπιν του άλλου, να γλυκάνουνε τη Δήμητρα να γυρίσει πίσω στο παλάτι του Ολύμπου. Η Δήμητρα δεν άκουγε τίποτα. Να καταστραφεί η γη, να καταστραφεί η ανθρωπότητα, εάν δεν δω να έρχεται πίσω το κορίτσι μου. Αυτό τους είπε. Είδε και απόειδε ο Δίας και στέλνει τον Ερμή με το πέδιλο, το φτερωτό, να κατέβει στον κάτω κόσμο, να πείσει τον Άδη να αφήσει την Περσεφόνη να γυρίσει πίσω στη μάνα της. Δεν είχε κι άλλη λύση. Σαν να στραπεί κατέβηκε στον κάτω κόσμο ο Ερμής. Βλέπει τον Άδη ξένιαστο στο κρεβάτι του και την Περσεφόνη, ντροπαλή, ξαπλωμένη δίπλα του. Λέει ο Ερμής του Άδη: «Δεν ξέρω τι θα κάνεις, πρέπει να τη στείλεις πίσω, αλλιώς χανόμαστε». Και του εξήγησε την κατάσταση. Ο Άδης δεν αντέδρασε καθόλου άσχημα. Χαμογελαστά στράφηκε προς την Περσεφόνη και της λέει: «Κορίτσι μου, κανένας δεν σε κρατάει με το ζόρι εδώ. Αν θες να γυρίσεις επάνω, στο καλό. Θα δώσω διαταγή να ετοιμάσουνε τα άλογα και το χρυσό το άρμα να ανέβεις στον επάνω κόσμο. Να ξέρεις όμως ότι εδώ πέρα είσαι βασίλισσα. Όλος ο κόσμος σε σέβεται. Ό,τι θέλεις το έχεις.
Σύρε στη μάνα σου αν θέλεις, αλλά μην το ξεχνάς αυτό. Και της έδωσε για να τη χαιρετήσει ένα γλυκό ρόδι να φάει. Καταχαρούμενη η Περσεφόνη ανέβηκε στο άρωμα δίπλα στον Ερμή και πετάξανε σαν σφαίρες τα αθάνατα άλογα. Ούτε γκρεμός, ούτε βράχος, ούτε θάλασσα τα σταματούσε, αφού διασχίζαν τον αέρα, ώσπου πήγαν και σταμάτησαν ακριβώς μπροστά στο ναό της Δήμητρας, στην Ελευσίνα. Μάνα και κόρη αγκαλιάστηκαν με κλάματα χαράς και γέλια ταυτοχρόνως. Κλαίγανε και γελούσανε και έλαμπε η μέρα από τη χαρά τους και έρχονταν ολόφωτη και η νύχτα. Από κοντά και η Σελήνη για παρέα τους, με τα στολίδια τα χρυσά στα μαλλιά της. «Ποτέ να μην χωρίσετε», τους ευχόταν, «κι εγώ πάντα μαζί σας θα είμαι, όπου και να πάτε θα σας ακολουθώ». Έτσι κάνει η Σελήνη. Κι όπως χαίρονταν και αγκαλιαζόντουσαν και ένα σωρό πράγματα είχαν να πούν και πέρναγαν όμορφα οι ώρες, βλέπει η Δήμητρα κάποια στιγμή την Περσεφόνη σαν συλλογισμένη να είναι. «Τι έχεις?» «Τίποτε», λέει η Περσεφόνη. «Πώς τίποτε?» «Ένα λιγάκι σκέφτηκα τον άντρα μου». «Σκέφτηκες τον άντρα σου? Μήπως σου έδωσε να φας ρόδι?» «Γιατί ρωτάς?» «Γιατί άμα σου έδωσε ρόδι θα τον σκέφτεσαι συνέχεια και θα θες να γυρίσεις. Οι θεοί, ξέρεις, μόνο νέκταρ και αμβροσία τρώνε. Αν σου δώσε ρόδι θα θες να γυρίσεις πίσω. Σου δώσε?» «Ναι», είπε τότε η Περσεφόνη. «Εκεί που χωρίζαμε μου έδωσε να φάω ένα ρόδι». Άσπρισε η Δήμητρα, σκοτίνιασε το βλέμμα της. Αλλά εκείνη τη στιγμή ακριβώς έρχεται η γιαγιά της Περσεφόνης, η μητέρα δηλαδή της Δήμητρας, η μεγάλη θεά Ρέα. «Μη στεναχωριέσαι, Δήμητρα», της λέει. «Μη στεναχωριέσαι και δεν θα χωρίσεις από την κόρη σου. Έλα σε παρακαλώ μαζί μου επάνω στον Όλυμπο. Σε περιμένουν. Θα σου τα εξηγήσουν όλα εκεί πάνω οι θεοί. Μην ανησυχείς». Πετάξανε αμέσως οι 4 θεές, η Δήμητρα, η Περσεφόνη, η Σελήνη και η Ρέα. Πετάξανε στα παλάτια του Ολύμπου. Τις δέχθηκαν οι θεοί με πολύ μεγάλες τιμές. Θεϊκές μουσικές παίζανε, αστράφτανε τα χιόνια του Ολύμπου. «Κάθισε κι άκου», είπε ο Δίας στη Δήμητρα. «Τα κανονίσαμε όλα δίκαια. 2/3 του χρόνου η Περσεφόνη θα είναι μαζί μας εδώ πάνω στο φως και 1/3 της χρονιάς θα κατεβαίνει στον Άδη, στον άντρα της, που νομίζω ότι κι αυτή το θέλει. Έτσι δεν είναι?» ρώτησε την Περσεφόνη. «Ναι», είπε ντροπαλά η Περσεφόνη. «Δηλαδή άνοιξη, καλοκαίρι και φθινόπορο θα είναι μαζί μας η κόρη σου και το χειμώνα ας κατεβαίνει στον άντρα της, αφού κι αυτή το θέλει». Συμφώνησαν. Και από τότε Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο, αλλά και Σεπτέμβριο, Οκτώβρη και Νοέμβρη η Περσεφόνη είναι μαζί μας εδώ πάνω στο φως και όλη η γη ανθίζει, τα δέντρα καρποφορούν, τα στάχια ψηλώνουν και το χειμώνα πια, Δεκέμβρη, Γενάρη και Φλεβάρη, κατεβαίνει στο κάτω βασίλειο, στον άντρα της. Η Δήμητρα έδειξε στους ανθρώπους το μυστήριο της ζωής. Δίδαξε στους ανθρώπους τις γιορτές της, τα ελευσίνια μυστήρια. Τους είπε όμως να μην τα ακούν, να μην τα λένε, να τα γιορτάζουν μυστικά. Καταλαβαίνω το γιατί. Υπάρχουν πράγματα στη ζωή που τα νιώθουμε, αλλά δεν ξέρουμε να τα μιλήσουμε. Νιώθουμε ότι είναι μυστήριο η ζωή, αλλά δεν μπορούμε ούτε να το πούμε, ούτε να το ακούσουμε. Διότι το μυστήριο της ζωής δεν είναι μια πληροφορία που την λες ή την ακούς. Είναι μόνο μια εσωτερική φωνή. Εμπιστευτείτε αυτή τη φωνή, για να είναι καλά οι θεοί, να ζουν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.